Γρήλωστε και εσύ γαμηθήνε. Γρήλωστε και εσύ γαμηθήνε. Ηρέμιζε, φίλτατε, ηρέμιζε. Από μεγίστη του κινδύνου είμαι, αγαπητή Εσώδης. Ή τόσο αργός και μαλθακός είναι όπως τον έλαφον σφαχτίνε. Σιδέο πολέμαρχος. Ούκ ικανός φαίνεστε σιώμαση. Τι ποιήσεις του τον τόπο. Είναι εγκαημή νάρτων ίνων και κεράσια. Ίνων φέρε, ίνων. Ντόπλη για σίγα. Ποιείς. Αλλά τι γέγονε. Τελεστή. Εσύ ούν δροσίζου. Είδωρος είπε. Ο συναγένιος. Τι είσαι μη θυγάτερ εκτός τυχόντα αυτήν την ώρα. Πού φοβούμε, πάτερ. Μόνον έλαφη και εκείνες είναι άλλωστε. Νυν Νικία, εγώ έχω ταύτην την κόρη. Εαμέ μη ησυχάζει. Άλλωστε οι θυγατήρες την αληθίσαν ήρ. Ούτως όλος ο λόγος περίνου επίσης με θέλει το ουρήν. Στεπαναχωρήν. Το βούτα τέρατα μη δάκνος είναι το πέος. Νικία, σύμφυσκ της υφόντος μέτρα, γιγνώσκω ότι ψηφοφόρησες υπέρ τούτων. Αλλά... Ανλύσει οκίδα. Αναγκαίοι συνηφόροι. Αναγκαίων εστίν. Τι αναγνωριστικός, τι εστί. Που καταλαμβάνεις φίλτατε. Καγώ πέλω σύμφωνος ημί μετά τούτου του πράγματος. Συγχώρησεων με. Εμείς φύγατε. Θεοί, τι ούτω τρόπος εκφληρούσιμε. Ουδήρη πάτερ. Τον έστι πατέρα ονομάζει. Βεβαίως. Είμαι χρόνος με ο καρκούντος είναι που είσαι την κόρη ευθέμονα. Την κόρη γάρα παραθήνες ποταμού έβρες. Ο θρύλος λέει ότι ο κύκλος γυρίζει. Ό,τι μένει κρυμμένο θα εμφανιστεί ξανά. 3.000 ετίες το κακό περιμένει την εποχή που θα ξαναβγεί. Αλλά ο θρύλος λέει και για τους άνδρες της προφητείας. Τον ήρωα που υπήρξε και τον ήρωα που θα έρθει. Αργύρι. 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 Έλα πάμε, πάμε! Με λένε Αργύρι και είμαι, ή μάλλον ήμουν Ταρίφας. Σκάτα, τι να σας πω, ότι τα πράγματα πήγαν κατά διαόλου. Πήγαν, ότι εγώ είμαι καρφωμένος σε ένα στυλιάρι. Είμαι,
Το θέμα, μάγκες, είναι ότι πριν από 3 μέρες όλα άλλαξαν. Το κακό ξεκίνησε όταν απελευθερώθηκε μια μυστήρια δύναμη που τους έκανε όλους λυσασμένα ζώα. Δεν ήταν πια άνθρωποι, αλλά τέρατα. Δεν πρέπει να γλιτώσαν και πολύ. Ο Μελέτης, η Μαρίνα, η Τζελούλα ή ο τρελός, ο υπολογαγός Βακετζής. Αυτούς τουλάχιστον γνώρισα εγώ. Γαμώ τα άτομα όλοι τους. Βέβαια και εγώ καλά τα πήγα. Αν και νομίζω ότι η υπερβολική σιγουριά μου με έφαγε στο τέλος. Όχι κι άσχημα. Άλλωστε αυτή είναι μόλις η πρώτη φορά που πέθανα. Ωραία ιδέα είχαμε.
Έλα, δώσ' μου το χέρι σου. Σκατά γίνεται εδώ πέρα. Ποιος είναι αυτό, ρε. Φύγετε, φύγετε. Φύγετε, θα δίπλα. Τι μουνό πέρανε αυτά, ρε. Αυτοί οι σκατοκαριόλιδες. Μόλις πάμε να κουνηθούμε μας ρίχνουν. Πριν από λίγο τους πετύχαμε. Ή μάλλον αυτοί μας πέτυχαν. Κάνει και πλάκα ο μάστορας. Και τις ώρες τρεβάνε οι μαλάκες, ρε. Σπάνε πλάκα, υποθέτω. Έτσι κι αλλιώς όλα σκατά είναι. Γουστάρουν να σκοτώνουν, τι θα τους κάνεις? Θα τους συλλάβεις? Θα τους σκότωσω. Τι κοιτάτε, ρε? Στο. Δεν είναι τίποτα. Στραβοκατάβια στο Κόσοβο. Ποια περιμένετε λιγάκι? Τύπος Ποράκο για πλάκα. Φέρε να δεις μια κασκαρίκα που θα τους κάνω τώρα εγώ. Κοίτα να μαθαίνεις Ποράκο. Ποιος είναι αυτός ο τύπος, ρε? Υπολογαγός Βακυρτζής, τα απομεινάρια του ελληνικού στρατού. Όχι κι άσχημα. Αυτή θα είναι μεγάλη μέρα για τον ελληνικό στρατό. Τέλος πάντων, θα μας πεις τώρα για την φάση εδώ. Τι να σας πω? Κάτι που θα μας βοηθήσει κι άμεσα. Το κρυσφύγετό μας είναι εδώ λίγο πιο κάτω. Γιατί δεν πάμε λοιπόν? Πώς το βλέπεις αυτό, ρε μεγάλε? Κάπως έτσι. Μόλις αρχίσω να πυροβολώ τρεχάτε σαν διάολοι. Και εσύ τι θα κάνεις? Άιτε, άιτε! Ποιος? Το πράγμα εστί. Σύπιος. Τέρκα. Τζόνι, πού είναι ο Μάικ? Κανείς αυτή την καρέκλα.
Εισαγωγής είναι, φίλε. Καλή φάση. Φλαρίκ, παίζει καμιά τουαλέτα? Εδώ αριστερά. Gracias. Μην ανησυχείς. Ο μάγειρας είναι Τζιμάνι. Άντε ρε μάγειρα, τελείωνε. Τι έγινε ρε Τζόνι, τι φασάρια είναι αυτή. Μια σιεστούλα είπα να κάνω. Η μεγάλη μέρα για τον ελληνικό στρατό που λέγαμε. Άνικα, τι το δικό μας. Γουστάρ. Καινούργοι. Εσύ πάλι τι έπαθες? Μέσα στα αίματα. Πού είναι ο μάγειρας? Καινούρια θα σε κάνει. Σκοτώθηκε ο Μάικ. Κάποιοι κάφροι μας είχαν αισθήσει ενέδρα. Τι ενέδρα? Φαντάζομαι τύποι με αποθυμένα. Εκμεταλλεύονται το χάος. Λέω εγώ τώρα, έτσι. Τον πυροβόλησαν στο δρόμο. Τον πέρασαν για τρελαμένο. Δεν ακούς τι είπε η κοπέλα? Δεν τους ένοιαζε αν ήταν τρελαμένος. Φτηνά τη γλιτώσαμε. Έτσι είναι, Τζόνι. Πόλεμο έχουμε. Ο μάγειρας τι είπε? Τι να πει ο μάγειρας? Άνοιξε σαμπάνιες. Εσείς πάλι από πού ξεφυτρώσατε? Είπαμε να βγούμε μια βόλτα τέτοια ωραία μέρα. Πώς νιώθεις? Έχει κάπου να πληθούμε? Έχω βουλιάσει. Θα ακολουθάτε. Είσαι πολύ γενναία. Εγώ στη θέση σου θα είχα λιποθυμήσει. Ναι, καλά. Αλήθεια. Λοιπόν, πού είναι η τραυματίας? Αυτή είναι η πιτσιρίκα. Για να δω. Γρατζουνιά είναι. Τζόνι, φέρε νερά και επιδέσμους. Οπ. Τι έχουμε εδώ? Τι κάνεις εσύ, παιδί μου? Μια χαρά. Τα δικά σου. Τα δικά μου. Πρόσχη! Δεν με άκουσες, παιδί μου? Πρόσχη! Τι γελάτε, ρε? Τι ήταν αυτό? Ακούσατε κάτι? Αυτό κατάλαβα κι εγώ, τίποτα. Μήπως έχεις πρόβλημα να σε προστάζει γυναίκα, παιδί μου? Είπα κάτι αστείο? Όχι. Όχι τι! Όχι, κυρία. Μόνο αυτό! Όχι, κυρία, δεν είπα τίποτα αστείο. Και όχι, κυρία, δεν έχω πρόβλημα που είσαι γυναίκα. Αυτό σου έλειπε να είχες! Είμαι Ανάς! Πρόσχη! Βρε. Ποιος είσαι λοιπόν, παιδί μου? Βαγγελιτζής. Και τι είσαι, παιδί μου, μανάβης? Υπολογαγός. Υπολογαγός τι? Υπολογαγός πεζικού Βαγγελιτζής Κλεάνθης. Μάλιστα. Πακυρτζής, είπες. Μάλιστα. Μάλιστα τι? Μάλιστα, κυρία Ταγματάρχα. Τον ταξίαρχο Βακυρτζή, τι τον έχεις? Πατέρας μου είναι, κυρία. Πατέρα σου, μικρός μου ο κόσμος. Ανάπαυση, παιδί μου. Ανάπαυση, παιδί μου. Σε γαμίσω σένα, μάψο μαλλού. Δεν θέλω να ακούω βλαχίες. Σε πάει, γκολ. Σου το έδειξα πώς να το κάνεις. Μπορείς τουλάχιστον να προσπαθήσεις. Ποια είναι αυτή η οπτασία, Όλγα, ξαδέρφη σου? Έλα τώρα, Κυρκώστα, με τα γλυκολογά σου. Δεν βλέπεις, έχουμε μουσαφίριδες. Είσαι εσύ μια... Τι μερβία? Τι το κοιτάτε σαν να είναι κανένα φάντασμα? Ο αχαίδευτος, ο γιώκας μου είναι. Ο Αργύρης. Τι έγινε, ρε παιδιά? Καλώς ήρθατε.
Τι έγινε, βγήκαμε να πάρουμε αέρα. Περίεργα πράγματα. Τι, Αργύρι, αφού σε είδα, πέθανες μπροστά μου να πούμε. Τι ας πω ρε Μαρίνα, δεν με βλέπεις? Εδώ δεν είμαι. Ξέρω εγώ. Τώρα βέβαια που το λες, θυμάμαι ότι πάλευα με έναν από αυτούς. Μετά εμφανίστηκε ο Βακερτζής από το πουθενά. Και εγώ μετά ήμουν στο έδαφος και εσείς βέβαια είχατε φύγει. Δεν έχεις καμία πληγή? Μπα. Πού? Στην κοιλιά. Εδώ λες που έχει μια τρύπα το μπλουζάκι. Μπα. Όχι, πήρα κιλά. Τι να σου πω ρε Μαρινάκη, αυτά που μου λες τώρα γίνονται μόνο στις ταινίες. Να σου πω την αλήθεια, με όλα αυτά που έχουν γίνει τίποτα δεν με εκπλήσει. Δεν πάνε να αναστήθηκες κιόλας. Μαγκιά σου. Έτσι. Yeah. 3 μέρες μπορείς να το καταλάβεις. 3 μέρες πάνω στη γαμημένη ρόδα. 3 γαμημένες μέρες. Εντάξει, τυχερή είσαι. Και εδώ κάτω δεν είναι καλύτερα. Με κοροϊδεύεις? 3 μέρες χωρίς φαγητό και νερό 100 μέτρα πάνω από το έδαφος. 100 μέτρα, Και πώς τα κατάφερες? Όχι. Το χειρότερο δεν είναι αυτό. Αυτός ο μαλάκας ο Γιώργος, αυτός ο παλιωμαλάκας, ξέρεις τι μου έκανε? Με βάλε στο καρεκλάκι, κάθισε δίπλα μου και τι μου είπε? Ότι δεν φταίω εγώ. Αλλά νιώθει μια πίεση και ότι ίσως θα ήταν καλύτερα να χωρίσουμε. Έλα, μιλάμε για τα μηνιά, έτσι. Έλα, τώρα μην κλαις, Και έφυγε ο κόπανας και μ' άφησε μόνη μου και η ρόδα ξεκίνησε και μετά σταμάτησε και βλέπω από πάνω ότι κάτι πάει στραβά και μετά κατέβηκα και είχαν γίνει όλα χάλια και πήγα σπίτι μου και δεν βρήκα κανένα και είχαν όλοι τρελαθεί και με κυνηγούσαν και δεν ήξερα τι να κάνω και μα κάνει να το φάγανε τον παλιό πούστη και τι στο διάλογο συμβαίνει σε αυτή τη γαμημένη πόλη τέλος πάντων. Τι έγινε, τι έχουμε? Μαλακίες. Εγώ την ιστορία αυτινής με τον κομμένο της. Τι συμβαίνει στον κόσμο, έτσι. Έτσι. Ναι. Έλεγα... Μήπως ήθελες να πάμε να δούμε ποιοι είναι αυτοί που μας την πέσανε το πρωί? Ραντεβουδάκι. Όχι ραντεβουδάκι. Απλά να δούμε ποιοι είναι. Τώρα? Ναι, γιατί έχεις τίποτα καλύτερο να κάνεις? Δηλαδή ραντεβουδάκι. Ναι. Καλά, γάμισα μια φορά. Αυτή ήταν κόμενα. Μου πήρα ένα τσιμπούκι. Πήρα βλοσσέινα. Σ' έριξα μετά να γαμίσει. 5 φορές έχισε. Μετά της κάνω ένα γλυφοκόλλι. Σπαρταρούσε. Να μην είχε φάει σίκα ρε γαμότο. Έλα ρε μαλάκα φούλη. Τι γίνεται ρε? Ναι ρε Βαγδάτη ρε. Λοιπόν άκου να δεις. Πάρ' τον εξοπλισμό και έλα στην πλατεία ρε, γρήγορα ρε, ακούς? Γρήγορα.
λάμπρα σαν τα γάλατα. Και μου λέγες γαργάλατα, γαργάλατα. Δεν ήταν πολύ ευγενικό αυτό. Ήτανε και ωραίο κορίτσι. Δεν θα στο συνιστούσα. Θα γίνεις καλό παιδί. Θα γίνεις καλό παιδί. Άιντε Λούλα. Τι έχουμε εδώ. Τι έγινε ρε Χρήστο? Βρε. Χοντρολεκές. Ο Μαμάκιας, τιμένος Ράμπου. Τι έγινε ρε, είσαι το τριώδιο? Αντίρρηξη συμφωνή, ξέρω μου πάνω. Γιατί? Θα τα ξαναπούμε ρε αρχίδιδες στο πάνω. Θυμάσαι βλέπω, κλεάντη. Η μαμά? Τι κάνει η μαμά? Πάρτε ρε παιδί μου, τόσες θέσεις έχει εδώ. Άσε μας ρε μάνα. Όπα μεγάλε! Άστρο παιδί μου, το δρόμο είναι φούση. Αυτού τη μαμά κλεάνει. Σέρια. Γεια σου αγόρι μου. Μητέρα. Τι? Θα τα ξαναπούμε, θα τα ξαναπούμε. Με σένα όχι. Με τη μαμά. Ωραίο παιδί. Και ευγενέστατο. Τι ευγενέστατο ρε μάνα. Γελάς ρε μουνί. Ψάρι σύλλο. Αφού βαράσει κοπέλα ρε. Ξεφτύλα. Θα το χάρη της μάνας σου είναι η πουλιά σου. Πακυρτζή. Για το γέροντα μόνον, πράτην καλός. Είδω το σύστημα. Αλεξάνδρα, τι δεονέστε, λέξεις του λόγων. Έρχου. Λαό νέα. Δεις πάντα αρκετανίσμα. Κάνε μια ευχή. Έκανα. Άμα στην πω θα μου πεις τη δική σου. Ναι, καλά. Τουλάχιστον έτσι μπορούμε να δούμε και τα αστέρια, Δεν χρειάζεται να κοιτάξουμε τον ουρανό για να δούμε τα αστέρια. Εγώ όμως δεν είμαι πολλά. Βλάκα. Ένα είμαι. Άκου την ξυπασμένη. Απλώς, σε αυτή εκεί τη συντεριά, έτσι όπως πέφτει το φεγγάρι καθρεφτεί στις χιλιάδες αστεράκια. Αποκλείεται. Κοίτα. Ψήνεται. Αν συνεχίσει έτσι κι αύριο θα χρειαστούμε φάρμακα. Αυτά που έχω δεν φτάνουν.
Αμάμπια. Yep. Στη ψεμία μάλλον τη γλιτώσαμε. Φοβάμαι όμως ότι δεν θα αποφύγουμε τα φάρμακα. Πατέρας της είσαι? Όχι. Εκείνος δεν τα κατάφερε. Όπως όλοι. Πάω να αλλάξω τον Τζόνι. Δεν φταίς εσύ. Δεν ήταν πλέον ο πατέρας της, το ξέρεις. Το ξέρω. Ρε παρικάρι, δεν έρχεσαι να φας μαζί μας σαν άνθρωπος. Δεν τα βρεις να ξεκουραστεί. Άιντε. Έχει τραβήξει πολλά άλλη μέρα. Άστος ρε μελέτη. Λες και θα κλεφτούν να κάνεις. Κάποιος πρέπει να την προσέχει. Και το παγιό δεν μου μοιάζει ζωή. Και τι είναι ζωή δηλαδή αυτές τις μέρες? Θέλει και αυτή κόσμο να τη νοιάζεται. Ένας παραπάνω δεν βλάπτει. Εμείς δηλαδή δεν τις φτάνουμε. Γιατί σε εμάς φτάνουμε. Σ' αγαπώ πολύ, το ξέρεις έτσι. Δεν σου κρατάω κακία. Έκανες αυτό που έπρεπε. Παπά! Παπά, τι έπαθε μαμά? Τι είναι μωράκι? Συγγνώμη. Ξέρω. Δεν βλέπεις, έχω δουλειά. Τι! Ξύπνατε πελχανά. Μια υπέροχη μέρα ξημερώνει, Μην τη χάσεις. Εκείνη την ώρα εγώ ήμουν στο μαγαζί. Είχα αργήσει να κλείσω μέχρι που άκουσα τις φασαρίες. Παπά, δεν πας να ρίξεις μια ματιά εκεί πέρα στα μάξι που έλεγες ότι θα κοιτάξεις σήμερα? Α, δεν πήγαινε εγώ. Άσε με ρε παιδάκι μου να πιω τον καφέ μου. Δεν βλέπεις, κάνω παρέα στη Δεσποινίδα. Πες μου, σε παρακαλώ, πώς ξέφυγες από το τελικά? Όχι πώς να το πένω αυτό δηλαδή, αλλά έχω και 2 ντάν στο καράτ. Αλήθεια? Αμέ. Θα μου το δείξεις? Όποτε θέλεις. Άντε ρε μπαμπά, πήγαινε να δεις τα μάξι. Θα κάνω εγώ παρέα στην κοπέλα. Πήγαινε. Με συγχωρείτε Δεσποινίδη μου, αλλά φαίνεται άλλαξαν τα πράγματα. Πλέον εγώ είμαι ο γιος και αυτός είναι ο πατέρας. Γεράματα βλέπεις. Τι είναι αυτά που λέτε κύριε Κώστα μου? Κύριος άνθρωπος εσείς, κοτσανάτος άνθρωπος τώρα. Τροπή. Καλά μας τα ρέματα. Καλά μιλάμε, τα μάτια σου είναι υπέροχα, έτσι. Αργείς. Δίκη. Το ξέρω. Πάντως εγώ δεν θα σ' άφηνα ποτέ μόνη σου στο Λούνα Πάρκ. Τι? Λέω ότι δεν θα σ' άφηνα ποτέ μόνη σου στο Λούνα Πάρκ. Πού πας? Στην τουαλέτα μου επιτρέπεις? Wow. Έπαιξε τι. Όπως ακριβώς μου αρέσει μια γυναίκα, ξέρεις. Αχ, τι κρίμα.
Έλα γρήγορα. Η Τζέννη. Σκατά. Αυτό που φοβόμουν. Σε ψεμία. Και? Τι και, θα χρειαστούμε αντιβιωτικά. Έχει ένα φαρμακείο εδώ κοντά. Τι φαρμακείο και αρχίδια, ρε. Η συψεμία χρειάζεται νοσοκομιακά αντιβιωτικά. Έτσι δεν είναι? Μη σου πω ότι χρειαζόμαστε και πολλά. Κοίτα ρε, πώς την πλέξιμο τώρα. Έχει καμιά κλινική εδώ κοντά? Ναι, κάνα 2 ώρες πήγαινε, έλα. Πάμε. Πάμε. Τζόνι, εσύ μείνε εδώ. Κομπρέσεις για τον πυρετό και δώσει καμιά σπιρίνη. Μπορεί να συναντήσουμε και τίποτα τρελαμένους όμως. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Είσαι σίγουρη? Δεν μπορώ να κάτσω άλλο μέσα. Είναι και αυτός τρελός. Με τον μπαμπά του όμως μια χαρά τα πας. Μα δεν είναι γλύκα. Ρε τι να σου πω κοπέλα μου, περιορέξεις. Τι έγινε, για πού το βάλατε εσείς? Πάμε να φέρουμε φάρμακα για την κοπελιά. Τι έγινε με τους δικούς μας? Τους βρήκατε? Τους βρήκαμε. Θα στα πω. Τώρα ύπνο. Μπορώ να το πάρω λίγο αυτό. Να το πάρεις. Αλλά να το προσέχεις. Λοιπόν, τα λέμε. Πάμε. Παιδιά, πού πάτε χωρίς εμένα? Λες να βρούμε και Skype? Πάνω που έλεγα ότι δεν θα χρειαστεί να ξαναδουλέψω σε τέτοιο κορμομέρος. Να που θα φανώ και χρήσιμη τώρα. Πλάκα θα πάρω τηλέφωνο την ξαδέρφη μου στην Αγγλία. Αυτή σίγουρα θα ξέρει τι παίζει. Φοβερή τύχη, έτσι. Meanwhile, the correspondence continues. However, unlikely that might be, it looks like for the past few days, the city almost 5 million. Hello. Έλα, Ελένη. Έλα, η Βίκη είμαι. Η Βίκη, η ξαδέρφη σου. Τι κάνεις, κούκα μου? Χαίρομαι που σ' ακούω, ανησυχούμε. Άκουσε με λίγο. Κοίτα, εδώ έχει γίνει χαμός, έχουν όλοι τρελαθεί. Έχετε ακούσει κάτι εκεί? Κάτι ακούμε στις ειδήσεις. Συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα αυτό? Μόνο στην Ελλάδα από ό,τι λένε οι ειδήσεις. Athens, for a lack of better solution, will be bombed with chemical weapons. Whereas these chemicals will leave the city intact, they will wipe out everything that moves, living or undead. Βίκη, πρέπει να φύγετε από εκεί γρήγορα. Το ξέρω, προσπάθω. Βίκη, listen, πρέπει να φύγετε από την Αθήνα. Βίκη! Ελένη? Τι έγινε, ρε παιδιά μου, έκλεισε. Τι λες τώρα, σοβαρά? Το ζήτημα είναι γιατί τα πλοία φεύγουν τόσο νωρίς. Και γιατί το ΝΑΤΟ δεν κάνει επέμβαση με κανονικό στρατό. Γιατί τι παραπάνω θα κάνουν? Είδαμε και με το δικό μας στρατό τι απέγινε. Ο Πακυπτζής και η Όλγα μείνανε. Μπορεί, αλλά τότε δεν είχαν ιδέα. Ενώ τώρα. Ακούσατε? Κάποιο που θα τα μουλόπανα θα είναι. Δεν φεύγουμε καλύτερα. Το πού στον μπαμπά μου. Τι μαλάκας. Όχι, όχι. Ποιοι είστε εσείς, ρε? Εσείς ποιοι είστε? Πλάκα κάνετε, ρε, τι κάνετε εδώ πέρα? Τι κάνουμε, παίζουμε. Ναι, παίζουμε. Wow, έλα ρε είδωλο. Σούπερ, βέβαια. Πόσο καιρό είστε εδώ? Ξέρω εγώ. 3 μέρες τουλάχιστον, Καλά, πώς το βρήκες? Δεν έχετε ιδέα, Από τι? Μαγιές. Το πούλο. Το πούλο. Δηλαδή κάτι σαν ζόμπι, Χαμό. Τι χαμό ρε μαλάκα. Και η μάνα μου δηλαδή, η Γιάννα. Άκου μικρέ. Όσο πιο γρήγορα το συνειδητοποιήσεις, τόσο καλύτερα για σένα. Γαμό ρε μαλάκα, γαμό.
Καριόρι, ζόμπι. Θες και εσύ λίγο? Σαν βούτυρο. Ωραία, παιδιά, βοηθήστε! Γιατί? Άντε και έχουμε νέα. Αυτός τώρα πάλι ποιος είναι? Αργήσατε. Νικία, ηγάπουν τα μέγιστα την συνθηκατέρα. Αγαπώ την ως καινήν. Γιγνώσκω, δηλώνει υπό τον ταύτη σου φθαλμό. Και νυν πράξομεν ότι πρατέωνεστε. Τίμες μεν. Έρχεστε. Ήγηκε η ώρα τέκνο. Άρχω. Φεύγετε και εγώ ακολουθήσω.
πως η μοίρα έπρεξε πάντα. Μέγα το φορτίο να ανατεθήμα. Ούγι γνώσκω η δυνατός είμαι αντέχειν του το απούσισε σου. Αναγκαίων μενεστή. Και φίλτατη, συντόμου σου ψώμεθα αλλήλους. Οι κάτωθοι αναμένουν σήμα. Εις ήδη έσχομαι, αλλά η εμμή ώρα ούκηκε. Συντόμως φίλτατη. Συντόμως. Έλα, θα νιώσεις καλύτερα. Αν θέλεις, εδώ είναι. Δεν θα μας περιμένουν, έτσι δεν είναι? Εγώ λέω να πάρουμε το φορτηγάκι του Κυρκώστα και να δοκιμάσουμε να πάμε τώρα. Και δεν θα το μετανιώσετε. Νύχτα. Με το φορτηγάκι θα σε αγοράκι. Τι φοβάσαι? Το έφτιαξες ωραίο το φορτηγάκι? Όχι. Όσο ωραία είστε εσείς, όχι. Αμά ρε πατέρα, όλο βλακίες την έφαγε στην κοπέλα. Ας τη λίγο να αναπνεύσει. Άντε πάμε. Μαρίνα, τι λες? Ό,τι αποφασίσετε. Δεν με νοιάζει. Βίκη. Ας φύγουμε τώρα, δεν μπορώ να περιμένω. Εντάξει, λίγο σεβασμό ρε. Έτσι και μας βγάλει αυτή η σακαράκα, εγώ θα βάλω 40 κιλά την αμύτη στον κόλλο μου και θα κλάσω. Όχι και σακαράκα η μαζεράτη ρε συμπακυρτζή. Ναι ρε, δευτέρη που βρήκα το αυτοκίνητο σας, πάει κοροϊδεύετε κιόλας. Κολόπεδα. Τρελαμένη, λέτε αυτό το παλιό πράγμα πάνω της Κώστα. Ρε Κώστα, μας δουλεύεις να πούμε. Έξω, έξω. Βγείτε. Τη φακούρα που λέει. Τι έγινε ρε Κώστα, τι έφτιαξες δηλαδή? Τι θέλετε ρε παιδιά, ό,τι μπορούσα έκανα. Όλο μαλακίες ρε πατέρα, όλο μαλακίες. Κασμός! Τώρα τι κάνουμε? Έχει κανείς όρεξη για καυγά? Εγώ. Ξέρω ρε παιδιά. Κουκλέ! Μόλις τελειώσει μπορείς να μου κάνεις και εμένα ένα βουλάκι? Τα αυγά. Τι γίνεται ρε παιδιά? Είναι στα αυγά εσύ!
Φύγε, μάγειρα. Φύγε, μάγειρα. Τα αυγά. Τι πασαρία είναι αυτή ρε παιδιά! Αργύρι μου, Αργύρι, και αγόρι μου, σήκω και δείξους ότι δεν μασάς. Κάνε Αγριγερό, φύγε! Άντε φύγε, φύγε ανάμεσα πίσω. Σαν Τζεντάι, ενδιαφέρον. Σαν τι? Σαν Τζεντάι. Πόλεμος των άστρων, Luke Skywalker. Ωραία, ωραία. Μήπως να φυλάξουμε καμιά σκοπιά τώρα, γιατί είδες τι έγινε πριν. Ναι, αλλά τώρα δεν είναι κάτω υπερήρωας. Σωστά. Ωραίος θόρυβος. Έτσι, το κινητό του θέλει. Σήκω στο ρε! Αργύρι! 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 Έλα πάμε! Πάμε! Τι έγινε ρε παιδιά?
Τι έγινε ρε παιδιά? Κάντε λες και δεν έκανα φάντασμα. Νομίζαμε ότι σε χάσαμε, παιδί. Με χάσατε. Τι λες ρε πατέρα? Άμα ξέχασε την πόρτα ανοιχτή. Δεν πειράζει αγόρι μου, εσύ να είσαι καλά και κάνε το σπίτι μπουρδέλο. Και εσύ μωράκι μου νόμισες ότι με έχασες. Όλοι το νομίζαμε Αργυρή. Ποιος αγόρι μου? Ο Τρινιτά είσαι? Το πρόβλημα αστεί. Sì. Φίλος είναι αγόρι. Τι να σου πω. Δεν έχει πει κουβέντα. Κάθεται και όλη την ώρα και κάνει. Κόλλα το αγόρι μου. Με πονάς. Sì, che si ignoskis. Ουκ είδα την αιτίαν. Εγώ απλώς την νόσιν μεταφέρω. Σύ είδας. Φίλε, δεν μιλάς ελληνικά, να σε καταλάβω. Αυτό το κατάλαβες? Ανέμενο να βρίσκουν σε 2.000 και 800 εκατοντάδες ετών. Είναι εκεί πρωτήτερα. Άντρες τότε μεν είχαν όρχης. Σίδε. Αλλά λέγει προφητεία ότι είδας. Εγώ φέρω την προφητεία. Δεν σε ρητό κακό. Φίλε, σου ξαναλέω. Μόνος τα λες, μόνος τα ακούς. Και όπως θες μην ταράζεσαι. Εγώ απλά... Η γη γίνεξε και απελευθερώθη μια θεότητα κάτωθεν. Ο λαός ήλαξε. Ο λίμεν είναι αντέσκον. Κάποτε αποφάσισα κι εγώ να παντρευτώ και να νοικοκυρευτώ με χοντρό παλτό. Μα τον έριξα το γάμο στην αναβολή, να με ελεύθερο πουλί θέλω πιο πολύ. Είναι φοβερή ζημιά να έχεις μόνο μια, μα είναι η γυναίκα φοβερό κακό, όταν δεν είναι στο πληθυντικό. Αν την καρδιά μονοπολείς, εισαφέρεις, εισαφέρεις. Υπάρχουν τόσα χίλια κερασιά που του φιλιού κερνάνε την δροσιά. Αντί για μια γυναίκα φρόντισε να βρεις 10 για να έχεις και ξενιασιά. Αφέ μου, κοίτα τώρα μου ρίξατε. Ο εραστής, ο κοροϊδοφάπιος της, αυτοί γυναικούλες θα υπάρχουν πάντοτε πολλές και πένες και τρόμαρα, μα και βαρδάλα. Μου θα αποκαντούμεζε, άνθρωπε χαζέ. Μα είναι η γυναίκα φοβερό κακό, όταν δεν είναι στον πληθυντικό. Αν την καρδιά μονοβολείς, εισαφέρεις, εισαφέρεις. Υπάρχουν τόσα χίλια κερασιά που του φίλου κερνάνε την δροσιά. Αντί για μια γυναίκα φρόντισε να βρεις 10 για να έχεις και ξενιασιά. Ποιος είναι πιο βλάκας ρε Κλεάνθη, αυτός με τη γεμάτη μούρη ή αυτός με το άδειο όπλο? Ήρθε η ώρα να σταματήσει ο βρωμερής ο αναπνέει να μολύνει αυτόν τον κόσμο, Πατρολίτη. Καλώς το μαμάκια.
Έλα ρε στρατοκαβλέ. Όλα θα στα κάνω το κορέτσι ρε. Κορεύτρια μωρή. Βαλαρινάκι μου είσαι ρε. Έλα τώρα ρε. Πώς το λες! Και τι έγινε? Αφού δεν μπορείς. Ποιος το έχει τώρα, τρέντερο? Ποιος το έχει? Ποιος το έχει? Σαν αυτός πρέπει να έχουμε παλιά, Την οικογένεια, ρε μαλάκα. Την οικογένεια μου, ρε πουστάρα. Επειδή δεν έχεις εσύ, θα στο χώσω στη γλώσσα. Περιήρος ο προφητείας λόγος, εις ήρος ικανός, μόνος το κακόν νικήσει. Τι στον κόρακα συμβαίνει στα αυτοκίνητα μου κλοποπόλη? Άλομος του κακού κύκλος επέστρεψε και ήρθε πάλεν ο καιρός τούτου. Ό,τι να είναι. Ιγνώσκιστε πρατέων εστι. Λοιπόν, εγώ θα ξαπλώσω για λίγο. Αν το παιδί από εδώ αποφασίσει να μας διαφωτίσει, ξυπνήστε να. Μακιτζή, που ήσουν, έχασες θέαμα εδώ. Η Όλγα που είναι, πάνω? Ναι, πάνω. Και γιατί δεν κατεβαίνει? Γιατί δεν είστε μαζί? Γιατί πέθανε γι' αυτό. Τι? Ένα στόμα λιγότερο. Τι έπαθε αυτός? Τον είδες αυτόν τον μυστήριο τον τύπο που ήρθε, έτσι δεν είναι? Τι λέω, αφού σε πέταξε και στον τοίχο. Καλή φάση ήταν αυτό, Ωχ. Τι έπαθες, πονάς? Τίποτα. Να δω. Άσε με, σου λέω.
Τι σου λέω εγώ είναι το θέμα. Δεν είναι τίποτα, με χτύπησε λίγο αυτός ο μαλάκας. Τι δεν είναι τίποτα ρε Βακυρτζή, εδώ τρέχει αίμα. Μάγειρα, έχει περισσέψει γάζα. Εδώ στην κουζίνα. Λοιπόν, μην κουνηθείς, έφτασα. Ωραία να την κάνουμε, παιδιά. Αν να προλάβουμε τα πλοία δηλαδή. Ίσως είναι η τελευταία μας. Τι ήταν αυτό, ρε γαμότο? Πριν τον άκουσα αυτό το θόρυβο. Είδα μια τεράστια δεσμίδα φωτός να ξεκινάει από το έδαφος για να καταλήξει στον ουρανό. Καλά και τώρα το λες. Ας δεν την κριτική ρε φίλε, γιατί με ρώτησε κανείς. Αυτό είναι. Αυτό ήθελε να πει το φως. Αυτό είναι το σημάδι. Αυτό είναι. Αυτό είναι τι? Είπες ότι κάτι αυτό είναι. Αυτό είναι τι? Καλά, κοσμάρα. Λοιπόν, παιδιά, άμα είναι να προλάβουμε τα πλοία, πρέπει να φύγουμε τώρα. Τι θα γίνει, ρε Αργύρη? Έχεις να μας πεις κάτι? Έχει δίκιο ο μάγειρας. Αν πρόκειται να φεύγουμε, να φεύγουμε. Παιδιά, δεν καταλαβαίνετε. Δεν βλέπετε τα σημάδια. Δεν το πιστεύω. Μου λες εσύ για τα πλοία. Εντάξει, έχουμε μια ευκαιρία να σωθούμε. Και να κάνουμε τι? Πού να πάμε? Μια ζωή θα θυμόμαστε αυτό εδώ το μπουρδέλιο. Ξέρεις ότι αυτό το πράγμα έχει ξαναγίνει. Παιδιά, το είπε ο Καμπόης που έφυγε από εδώ και το βλέπω και μέσα στο κεφάλι μου. Ξανάγινε στην αρχαία Ελλάδα. Από εκεί ήρθε κι αυτός. Για να μας πει ένα πράγμα που δεν μπορείτε να καταλάβετε. Ότι μπορούμε να σωθούμε. Θέλετε λοιπόν να πάμε στα πλοία? Να πάμε. Να πάμε. Εγώ θα έχω την απορία. Είδατε τι έγινε με αυτό εδώ, Γκρεμίστηκε ο τόπος. Το είδατε όλοι. Και αυτά που είδε ο Βακυρτζής, το φως. Και τα παιδιά που με είδαν να πεθαίνω, αλλά εγώ αναστήθηκα. Και μετά με δάκουσε ότι πας και δεν πέθανα, δεν έπαθα τίποτα. Τι μας έχει μείνει δηλαδή? Να το βάλουμε στα πόδια? Να βρούμε ποιον? Ποιον έχουμε? Όλοι πεθάνανε. Τι θα ήθελε ο Μελέτης, ρε Μαρίνα? Ο Μελέτης, τι θα ήθελε? Πραγματικά. Κάνε το γι' αυτόν. Και Τζανούλα, γι' αυτό πέθανε έτσι άδοξα. Για να τους ξεχάσουμε. Εγώ λέω όχι. Πρέπει να τους το ξάσουμε, ξυπνήστε ρε, και να πέσουμε ηρωικά. Παιδιά, σας βλέπω παρατημένους. Γαμώτο, τι να κάνω, δεν θέλω να σας βλέπω έτσι. Δεν είδατε τη Βίκη? Έλα εδώ κουκλάρα μου. Είδα κομμάτια και όμως τώρα είναι καλύτερα από όλους μας. Γιατί έχει πίστη μέσα της. Ελπίδα. Τι θα πεις ρε Υπολοχάκη Ευαγγελιστή στην Όλγα ή εσύ ρε Μαγειράκο στο Μάικ όταν θα τους δείτε στον άλλο κόσμο? Ότι κοντέψατε? Ο υπολογαγός, Παυλακότα, Βακερτζής, δεν λέει. Εγώ λέω να πάμε προς το φως. Και αν δεν γίνει τίποτα μετά, οκ. Πάμε Πειραιά. Τι έχουμε να χάσουμε? Θα δούμε και λίγο Καραϊσκάκι. Ποιος ξέρει? Ίσως και για τελευταία φορά. Αγόρι μου, θα σε φιλήσω. Ακούτε? Τι? Αυτό, τίποτα. Πρώτη φορά έχει η Αθήνα τόση ησυχία. Ωραία, μαγικά. Είναι η Νεμία πριν την καταιγίδα.
Ας το κορίτσι. Έλατε μαζί.
καλό, μουνάκια. Κάτα ρε μουνί, μας γάμισες μια ώρα. Αγόρι μου, πιο καβουλεμένη μου.
Γεια σου, Ευαγγελτζή Λεβέντη. Τι έπαθε? Παιδιά! Εντάξει, την έχασα την κόμενα, αλλά τουλάχιστον έμεινε στην οικογένεια. Και τώρα έχουμε και όλους αυτούς τους ταλέπορους, τους δαγκωμένους και κομματιασμένους. Μάλλον το χάσαμε, έτσι. Που δεν ξέρουν τι τους βρήκε. Ίσως όχι σήμερα, αλλά από αύριο μας περιμένει πολλή δουλειά. Και το σίγουρο είναι ότι καλύτερα μην περιμένεις τίποτα από τους άλλους. Νωρίς μας θυμήθηκαν.